Στην Τσεχία το αυγό συμβολίζει το καινούριο. Δεν είναι επίκαιρο μόνο το Πάσχα. Η διακόσμηση ενός αυγού είναι τέχνη. Και αυτή την τέχνη η Κατερίνα Τιχάκοβα την έμαθε από τη μητέρα της. Αυτή μου έμαθε διάφορες τεχνικές, τα τρύπητα αυγά, ζωγραφιστά κουλουράκια, οτιδήποτε έχει σχέση με ζωγραφική. Η Κατερίνα Τιχάκοβα μεγάλωσε στον Καναδά, όπου μετανάστευσαν οι γονείς της από την Τσεχία. Εκεί συμμετείχαν συχνά σε εκθέσεις για να παρουσιάσουν το έθιμα της χώρας τους. Συμμετέχαμε σε διάφορα shows που ήταν όπως Easter Around the World, Christmas Around the World. Ήταν διάφορα που ήταν να δείξουμε τα ένθιμα της χώρας μας. Αν και η μαμά μου είναι Ελληνίδα, αλλά γεννήθηκε στην Τσεχία, την έβαλανε μέσα να παρουσιάσει και αυτή κάποια πράγματα. Έχει σπάσει πολλά αυγά, αλλά έχει μεγάλη υπομονή, αρετή που η διαδικασία το απαιτεί. Ποτέ δεν κάνω μόνο ένα αυγουλάκι. Ας πούμε, μια μέρα θα αδειάζω τα αυγά, δεύτερη μέρα θα κάνω τα σχέδια και θα τα τρυπάω. Τρίτη μέρα θα τα βάλω σε χλωρίνη για να βγει όλες οι φλούδες, είναι διαδικασία μεγάλη. Μετά ζωγραφίζω από τη μια πλευρά πόσα αυγά, την δεύτερη πλευρά άλλη φορά. Είναι πολλές μέρες με παίρνει, πολλές μέχρι να τελειώσω. Εδώ και 8 χρόνια ζει στην Ελλάδα. Δημιουργεί όταν τα δύο μικρά της αγόρια κοιμούνται. Βασική της δουλειά είναι οι τοιχογραφίες και η διακόσμηση υλικών. Η μητέρα της, αν και μακριά, εξακολουθεί να τη βοηθά με τις συμβουλές της. Μιλάμε στο τηλέφωνο, δείχνουμε μια την άλλη φωτογραφίες μέσα στον ίντερνετ, τι έχει κάνει αυτή, τι κάνω εγώ. Τώρα που δεν την έχω δίπλα μου, έπρεπε να μάθω όλες τις τεχνικές από την αρχή μέχρι το τέλος. Η Κατερίνα Τιχάκοβα έδειξε ένα τμήμα της δουλειάς της σε ένα πασχαλινό μπαζάρ που διοργανώθηκε με τη συμμετοχή περίπου 70 δημιουργών, όπου οι περισσότεροι από χόμπι κατασκευάζουν κοσμήματα, τσάντες, εικόνες και διακοσμητικά και υπό τη διαδικτυακή σκέπη μιας εταιρείας τα παρουσιάζουν και τα πουλούν.